από τις 5 Δευτέρου. Εάν υπάρχει πυρασφάλεια, και μιλάω για τις 5 Δευτέρου, μην πει κάποιος ότι σήμερα έχουμε, όψη είναι ότι το Σαλπέας είναι αδειοδοτημένο στο χώρο. Αν υπάρχουν πυρασφάλεια στα υπόλοιπα γήπεδα τα οποία έχουν, στις ταποθήκες, στο Βάζος, και αν αυτό που εμφανίζεται στα χαρτιά ως μελέτη πυρασφάλειας εγκεκριμένη έχει εφαρμοστεί. Δεν υπάρχει καμία απάντηση. Ναι, υπάρχει. Όχι, δεν υπάρχει, θα μπει. Η απάντηση είναι ότι αν κάποιος πήγαινε στις ταποθήκες θα έβλεπε μέχρι και πρότινας, όπως και στο Σαλπέας, ότι δεν υπήρχε ούτε ένας κρουλός πυρασφάλειας. Απαραίτητο όμως στοιχείο, δεν υπογράφω εγώ τις αδειοδοτήσεις των αθλητικών χώρων, εσείς τις υπογράφετε, να έχει υπάρξει πυρασφάλεια. Ρωτάμε, πείτε μας αν υπάρχουν πρόεδροι ή παράγοντες ομάδων που έχουν τα κλειδιά των αθλητικών χώρων.